θα μιλήσω, και βάσω αυτό έκανε εξάλλου, κυρίως σαν αναγνώστης. Θα προσπαθήσω να σας πω αυτά που εγώ ένιωσα. Το βιβλίο, το οποίο πραγματικά το τελείωσα μέσα σε μία μέρα περίπου. Για μένα αυτό το βιβλίο είναι το βιβλίο της χρονιάς. Το έχω πει του Αλέξη, θα μπορούσα να μην το πω, να μην πω τίποτα, να το προσπέρναγα, αλλά πραγματικά είναι το βιβλίο της χρονιάς. Με καθήλωσε από το εξώφυλλο, από την προσεγμένη έκδοση, των εκδόσεων πηγή, από τον τίτλο, και η επιμέλεια φιλολογική είναι πάρα πολύ καλή. Και όλα αυτά, ξέρετε, παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο όταν μιλάμε για ένα βιβλίο, γιατί μέσα σε αυτό το βιβλίο υπάρχει η ψυχή του Αλέξη. Υπάρχει η ψυχή κάθε ανθρώπου που γράφει. Οπότε και το περιτύλιγμα της ψυχής του Αλέξη πρέπει να είναι πάρα πολύ καλό και πάρα πολύ ωραίο. Και να τραβάει όλους εσάς για να το διαβάσετε. Τον Αλέξη τον γνώρισα στα social media, δεν έχουμε πάρα πολύ καιρό. Φαντάζομαι ότι ξεκινώντας όλη αυτή η προσπάθεια για το βιβλίο του, προσπάθησε και εκείνος να κοινωνικοποιηθεί στα social media και θυμάμαι ότι ήταν και λίγο περιπετειώδης η πρώτη μας συζήτηση, Αλέξη, θυμάσαι, γιατί του λέω μην ξυπνήσεις, τι βιβλίο είναι αυτό και στα Γιάννενα και ποιος είσαι και πού είναι το βιβλίο και γιατί δεν κυκλοφορεί και γιατί δεν το μάθαμε και πρέπει να το μάθουμε, γιατί πρέπει να τα μαθαίνουμε όλα, γιατί η πόλη αυτή βγάζει νέους συγγραφείς, βγάζει καλούς νέους συγγραφείς, βγάζει ποιητές, βγάζει καλλιτέχνες καλούς και θα πρέπει η τοπική κοινωνία να τους υποστηρίζει. Και εμείς οι νέοι άνθρωποι, αλλά και οι ομότεχνοι να υποστηρίζουν ένα στον άλλο. Και πάνω σε αυτή τη βάση, λοιπόν, εγώ ξεκίνησα τη συζήτηση στον Αλέξη με την αγωνία γιατί δεν το έμαθα, που υπάρχει το βιβλίο. Και μου λέει, μα πώς να μάθεις, μου λέει, φίλε μου, δεν έχει βγει καν ακόμη, δηλαδή δεν έχει κυκλοφορήσει. Σε 2-3 μέρες θα βγει στα βιβλιοπόλια, θα το πάρεις. Κάπως έτσι ξεκίνησε η σχέση μας με τον Αλέξη. Είτε ήμουν εδώ, είτε δεν ήμουν εδώ, το είχα πει ότι θα τον βοηθήσω. Πάντα σε αυτή τη βάση που σας είπα, ότι πρέπει να βοηθάμε τους νέους ανθρώπους και εμείς οι άνθρωποι που γράφουμε, είτε με τις θεωρούμε είτε ποιήση, πρέπει να είμαστε ένας δίπλα στον άλλον, χωρίς ανταγωνισμούς. Ο καθένας έχει να πει μια ιστορία και τη λέει με τον τρόπο του μέσα από το βιβλίο του. Οπότε ήμουν δεν ήμουν δίπλα του σήμερα εδώ να μιλήσω για το βιβλίο του, θα τον βοηθήσω έτσι κι αλλιώς. Και από εδώ και πέρα, επειδή την έχω γνωρίσει και σαν άνθρωπο, έχει κερδίσει ένα φίλο. Έτσι λοιπόν έφτασε το βιβλίο στα χέρια μου. Βλέπω πίσω, διαβάζω ένα μεταφυσικό αγωνιώδες θρίλερ. Να σας πω την αλήθεια, δεν τα πάω τόσο καλά με τα μεταφυσικά, με επιστημονικής φαντασίας, με όλα αυτά. Λέω τι θα διαβάσουμε τώρα, εντάξει, να δούμε. Δεν έχει σχέση. Πολλές φορές δεν έχει σχέση αν μας αρέσει η ιστορία. Εγώ, επειδή είμαι και ένας άνθρωπος όπως και βάσο που γράφουμε κιόλας, εντάξει, θα το διαβάζω έτσι κι αλλιώς, να πω την αλήθεια. Ξεκινάω τις πρώτες 10 σελίδες. Και λέω στον εαυτό μου πραγματικά πρέπει να πληρώσω ό,τι έχω να κάνω σήμερα και αύριο. Δηλαδή πρέπει να το τελειώσω. Δεν γίνεται. Ξεκινάει πολύ ανατρεπτικά. Το βιβλίο όλο είναι ανατρεπτικό. Από την αφιέρωση, στους οποίους το αφιερώνει, από το πρόλογο, από το πώς ξεκινάει η εισαγωγή, αυτά τα πολύ γρήγορα flashback που κάνει και παίζει με τον χρόνο, με κέρδισαν αμέσως. Οι ήρωες του κατευθείαν με το που διαβάζεις το βιβλίο καταλαβαίνεις τι θα πάει, πώς θα κινηθεί ο Αλέξης με τους ήρωες του. Απλοί άνθρωποι, καθημερινοί άνθρωποι, δεν περιγράφει, γι' αυτό σας λέω, τίποτα το φοβερό, τίποτα το μακρινό, άνθρωποι οι οποίοι υπάρχουν και εδώ μέσα που περπατάνε έξω στην πόλη. Οι ήρωες του είναι σαν και εμάς, σαν τον Αλέξη, απλοί άνθρωποι που βιώνουν όλα αυτά που βιώνουμε όλοι μας. Κάποιοι πιο έντονα, κάποιοι είναι πιο τυχεροί στη ζωή, κάποιοι πιο άτυχοι. Έτσι είναι κυρίως του βιβλίου. Καθημερινή και προσιτή. Γι' αυτό σας λέω ότι όταν διαβάζεις και βλέπεις ότι θα είναι κάτι μεταφυσικό, thriller, λες, όπα, να δούμε πού θα πάει. Παρ' όλα αυτά, το έχω πει του Αλέξη, γιατί ήθελα να είμαι ειλικρινής και μαζί του και ήθελα να είμαι ειλικρινής και μαζί σας, το βιβλίο πραγματικά μου άρεσε. Με κέρδισε, τι να σας πω, δηλαδή, μερικές φορές λέω πόσο κρίμα είναι στις πόλεις της περιφέρειας να υπάρχουν τόσο μεγάλα ταλέντα και να μην αναδεικνύονται. Γι' αυτό σας είπα στην αρχή ότι πρέπει και η τοπική κοινωνία να βοηθάει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Όχι απλά αγοράζοντας, αλλά μεταλαμβαδεύοντας την είδηση ότι υπάρχει ένα βιβλίο στα Γιάννενα, που λέξει Ακαδίκα, που είναι πάρα πολύ ωραίο. Το βιβλίο του έχει να κάνει με όνειρα, με έρωτα, με αγάπη,
με θάνατο, με τις ανθρώπινες σχέσεις.